Τα top 3 κουρέματα που ξετρελαίνουν τις γυναίκες. Νούμερο 1 στα trend είναι το mullet. Είναι ένα πάρα πολύ μαγιόρικο κούρεμα, το είδαμε να εμφανίζεται από πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές σε αυτό το γύρο του 2024 και όχι τυχαία, καθώς είναι ένα κούρεμα το οποίο τονίζει πάρα πολύ το σβήσιμο και δίνει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα σε αυτόν που το φοράει. Πρόσεξε, για σένα που είσαι 20 με 30 χρονών, αυτό το κούρεμα σίγουρα θα δουλέψει. Δεύτερο κούρεμα που κάνει τις γυναίκες να ερωτεύονται είναι το taper fade. Είναι ένα πολύ clean κούρεμα, το οποίο συνδυάζεται με αρκετά κουρέματα. Τέλος, τρίτο και καλύτερο, για εσένα που θες να το παίξει λίγο κλαρίνο γαμπρός, ότι και καλά ξέρεις να κουρεύεσαι, θα πρότεινα το Executive Contour. Είναι ένα κούρεμα το οποίο πηγαίνει σε κάθε επίσημη περίσταση. Πες μας και εσύ στα σχόλια, όταν θες να βγεις σε ραντεβουδάκι, με ποιο κούρεμα νιώθεις αυτοπεποίθηση. Τα top 3 κουρέματα που ξετρελαίνουν τις γυναίκες. Νούμερο 1 στα trend είναι το mullet. Είναι ένα πάρα πολύ μαγιόρικο κούρεμα, το είδαμε να εμφανίζεται από πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές σε αυτό το γύρο του 2024 και όχι τυχαία, καθώς είναι ένα κούρεμα το οποίο